Κυρία Παπαδοπούλου, πάρτε το μικρόφωνο. Εμείς όταν σας ακούμε και μιλάτε πολλές ώρες, γιατί τα λέμε τίποτα από κάτω. Θέλω να πω ότι, να λυπάμαι κυρία Δήμαρχε, όλος ο κόσμος εδώ πέρα είναι μαζεμένος και όχι μόνο αυτός που είναι εδώ πέρα, γιατί βλέπετε τους πιο θερμόαιμους εδώ πέρα. Ο κόσμος που είναι στα σπίτια τους, ο κόσμος που έχει μείνει στα καφενεία, έχει το βλέμμα του στραμμένο σε εσάς και ζητάει από εσάς να πάρετε μία θέση την οποία για άλλη μία φορά αποφεύγετε. Και εκτός αυτού, εκτός αν είμαι χαζή βέβαια, διακρίνω μία απαξίωση στις προσπάθειες ενημέρωσης του κόσμου, τις βάσεις δηλαδή, που έχουν γίνει μέχρι στιγμής. Σας πληροφορώ ότι το πιο ισχυρό όπλο, αν κάποια στιγμή φύγουν τα πράγματα από τον έλεγχο, είναι ο ενημερωμένος ο κόσμος. Αυτή τη στιγμή μόνοι σας έπρεπε να πείτε μπροστά και να χρηματοδοτήσετε κιόλα την ενημέρωση, που δεν είναι πολλά τα χρήματα που χρειάζονται, ακόμη και του τελευταίου κατοίκου του Δήμου Παιωνίας. Και εσείς τι κάνετε? Μπράβο! Από ό,τι έχω καταλάβει και από την τοπική αυτοδιοίκηση και ο Δήμαρχος και ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης, που διαβάσαμε την ανακοίνωσή του προσφάτως, πολύ προσεγμένοι, δύσκολα βρίσκεις κάτι ευάλωτο, προσπαθείτε να αποφύγετε όμως τις ξεκάθαρες τοποθετήσεις. Το αγαπάμε και κάνουμε το πάικο δεν μας λέει τίποτα εμάς. Καλύτερα να βγείτε και να μας πείτε, μας πιέζουν από πάνω, δεν γίνεται να πάρουμε ξεκάθαρες θέσεις. Έλα ρε εσύ. Τώρα νομίζω ότι λίγο ξεφεύγει η συζήτηση. Δεν πιέζει κανένας κανένα, δεν επηρεάζει κανένα. Κακώς τώρα φέρνει το θέμα. Λοιπόν, να τελειώνει λίγο το θέμα. Ας κρατήσουμε ένα επίπεδο. Κυρία Παπαδοπούλου, με αυτό που λέτε δεν μπορούμε να κρατήσουμε επίπεδο. Δεν μπορούμε έτσι. Ναι, άποψή σας είναι, αλλά αντιδράει ο καθένας έτσι όπως μιλάτε. Άποψή σας μπορεί να είναι, αλλά όταν κάνετε τη μέση διάλογο έτσι καλέσω, καταρχήν, είμαι ένας θεσμός. Είτε το θέλουν μερικοί είτε δεν το θέλουν. Εγώ δεν καλέστηκα ποτέ σε καμιά συγκέντρωση. Η μόνη συγκέντρωση ήταν της Αξιούπολης. Και ήρθα από την Αθήνα κατευθείαν στη συγκέντρωση. Για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Καλεστήκατε στο Πολύκας, τι το λέτε αυτό? Και στο Πολύκας όπου ήμουνα. Πού ήμουνα. Τώρα μας μαλώνεις. Άρα λοιπόν, εγώ με τις ανακοινώσεις και με οτιδήποτε συμπαραστέκομαι και συμπαρίσταμε και έχει απόλυτο δίκαιο ο κύριος Δήμαρχος να γίνει μια διαπαραταξιακή για να υπάρχει, όπως είπε και ο κύριος Πολυχρονίδης, να υπάρχει μια οντότητα. Αν πάει, οποιοσδήποτε πάει, τώρα καλή είναι η Συντονιστική Επιτροπή, αλλά και να πάνε παρακάτω δεν θα έχει οντότητα. Οπότε και εγώ με τη σειρά μου συμπαρίσταμε. Δεν ήθελα να πάρω το λόγο, σας έχω πει. Συμπαρίσταμε με την τοπική κοινωνία και αν μη τι άλλο και με το περιβάλλον. Όπως είπε ο κύριος Καπουτσής, εσείς είσαστε πιο οικολόγοι. Λοιπόν, μην μας κάνετε έξω πλάνα, μην μας κάνετε έξω πλάνα. Παρακαλώ. Είναι ξεκάθαρη. Παρακαλώ το μικρόφωνο. Παρακαλώ μην διακόπτετε, συνεχώς διακόπτετε. Λοιπόν, γρήγορα στους υπόλοιπους ομιλητές.